Στο βίντεο αυτό θα δούμε ένα πίνακα που έχω φτιάξει με τα ρεύματα που με βοηθάει να φτιάξω τη στρατηγική μου σε ένα στίβο όπου το ρεύμα δεν έχει την ίδια ένταση σε όλο το στίβο. Θεωρώ ότι το ρεύμα έχει την ίδια διεύθυνση σε όλο το στίβο, ότι το VMG στα όρτσα είναι 45 μοίρες και το VMG στα πρίμα είναι 135 μοίρες. Στις γωνίες του πίνακα έχω κάποιες σημειώσεις που μου βοηθάνε να καταλάβω τον πίνακα. Για παράδειγμα, εδώ βλέπουμε αριστερή είναι με σπορίες, όρτσα και πρίμα, χωρίς ρεύμα για να έχω ένα σημείο αναφοράς, με πολύ ρεύμα, με λίγο ρεύμα. Απ' την άλλη βλέπω δεξίνη με σπορίες αντίστοιχα. Εδώ κάτω βλέπω με το κυκλάκι το κόκκινο που θα καταλήξω ακριβώς με λίγο ρεύμα, που θα καταλήξω με πολύ ρεύμα, που θα καταλήξω με πάρα πολύ ρεύμα. Θεωρώ ότι το λίγο ρεύμα είναι μία μονάδα, έχει ταχύτητα μία μονάδα, το πολύ ρεύμα ταχύτητα 2 μονάδες και το πάρα πολύ ρεύμα ταχύτητα 3 μονάδες. Εδώ βλέπω την πορεία μου μέχρι το σημείο που θα καταλήξω με λίγο ρεύμα, πολύ ρεύμα, πάρα πολύ ρεύμα. Και εδώ βλέπω τα ρεύματα, ρεύμα το μικρό, το μεγάλο, το πολύ μεγάλο. Πάμε να δούμε τα απλά ρεύματα. Πρώτο ρεύμα είναι προς τα επάνω. Βλέπω λοιπόν λίγο ρεύμα, πολύ ρεύμα προς τα πάνω. Όσο αυξάνεται το ρεύμα, τόσο μεγαλώνει ο φαινόμενος αέρας. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται στο στίβο μου. Βλέπω την πορεία μου στα όρτσα, για παράδειγμα εδώ, χωρίς ρεύμα, με λίγο ρεύμα, με πολύ ρεύμα στα όρτσα, αντίστοιχα στα πρίμα, και που θα καταλήξω στο κάθε ρεύμα. Στο πολύ ρεύμα θα καταλήξω εδώ, στο λίγο ρεύμα θα καταλήξω εδώ. Βλέπω λοιπόν όταν το ρεύμα λοιπόν είναι προς τα επάνω, στην πορεία όρτσα, με συμφέρει να επιλέξω εκεί τις πορείες, είτε δεξίνεμες είτε αριστερίνεμες, εκεί που θα ταξιδέψω στο πολύ ρεύμα. Όταν κατεβαίνω προς τα κάτω, στις πορείες της πρίμα, πρέπει να ταξιδέψω εκεί που το ρεύμα είναι λιγότερο. Βλέπουμε, με βγάζει πιο χαμηλά όταν ταξιδέψω σε λιγότερο ρεύμα. Επόμενο παράδειγμα, με ρεύμα προς τα κάτω. Όσο μεγαλώνει το ρεύμα, μειώνεται ο φαινόμενος αέρας και πάμε να δούμε στο στίβο μου. Όταν πηγαίνω όρτσα, θα επιλέξω να ταξιδέψω εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο. Θα βγω πιο ψηλά από το να ταξιδέψω εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο. Όταν πηγαίνω πρίμα, με βοηθάει το ρεύμα, θα επιλέξω να ταξιδέψω εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο. Επόμενο παράδειγμα, ρεύμα από αριστερά προς τα δεξιά. Βλέπω λοιπόν όσο μεγαλώνει το ρεύμα από αριστερά προς τα δεξιά, τόσο γυρίζει ο αέρας προς τα δεξιά και ελαφρά μεγαλώνει η ένταση. Στα παραδείγματά μου την αύξηση της έντασης του αέρα λόγω της αλλαγής της διεύθυνσης δεν θα την πάρω υπόψη μου για ευκολία. Και πάμε να δούμε στο στίβο μου. Στο στίβο μου λοιπόν βλέπω ότι θα επιλέξω να είμαι στα όρτσα, στις δεξίνεμες πορείες στο περισσότερο ρεύμα και στις αριστερίνεμες πορείες στο μικρότερο ρεύμα. Αντίθετα στα πρίμα μου θα επιλέξω να είμαι στις δεξίνεμες πορείες εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο και στις αριστερίνεμες πορείες θα επιλέξω να είμαι εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο. Επόμενο παράδειγμα, ρεύμα από δεξιά προς τα αριστερά. Όσο αυξάνεται το ρεύμα, ο αέρας στρίβει, ο φαινόμενος αέρας στρίβει προς τα αριστερά. Πάμε να δούμε στο στίβο μας. Στην πορεία όρτσα θα επιλέξω να ταξιδέψω αριστερίνεμος, εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο, με βγάζει πιο ψηλά. Αντίθετα θα επιλέξω στο λίγο ρεύμα να ταξιδέψω δεξίνεμος, έχω λιγότερο χάσιμο. Και στα πρίμα θα επιλέξω να ταξιδέψω αριστερίνεμος, εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο, και δεξίνεμος εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο. Και πάμε να δούμε τους συνδυασμούς αυτών. Τι έχω κάνει λοιπόν, το έχω φτιάξει έτσι τον πίνακα, ώστε να μπορώ να βλέπω το απλό ρεύμα και τους συνδυασμούς του. Βλέπω λοιπόν εδώ έχω ένα ρεύμα που είναι από αριστερά προς τα δεξιά και από κάτω προς τα επάνω. Όσο το ρεύμα μεγαλώνει, βλέπω ότι ο αέρας στρίβει προς τα δεξιά και ο φαινόμενος αέρας, ξαναλέω, όσο το ρεύμα μεγαλώνει, ο φαινόμενος αέρας στρίβει προς τα δεξιά και αυξάνεται. Πάμε να δούμε στο στίβο μας. Το πρώτο κριτήριο που θα επιλέξω πώς θα τρέξω την κούρσα μου είναι αυτό εδώ. Όσο αφορά τα όρτσα, θα επιλέξω λοιπόν να τρέξω
να ταξιδέψω δεξίνεμος εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο. Ευνοούμε και από την αλλαγή του φαινόμενου αέρα και από το ρεύμα το ίδιο, γιατί με σπρώχνει προς τα επάνω. Στα πρίμα, το πρώτο κριτήριο που θα επιλέξω πώς θα τρέξω είναι αυτό εδώ και θα τρέξω δεξίνεμος εκεί που το ρεύμα είναι μικρό. Έχω λιγότερο χάσιμο από την αλλαγή του αέρα και λιγότερο χάσιμο λόγω του ρεύματος. Επόμενο παράδειγμα, ρεύμα από δεξιά προς τα αριστερά και από κάτω προς τα επάνω. Είναι αυτό εδώ που βλέπουμε. Τι βλέπω λοιπόν? Όσο αυξάνεται το ρεύμα, ο φαινόμενος αέρας γυρίζει, στρίβει προς τα αριστερά και αυξάνεται. Πρώτο κριτήριο για τη στρατηγική μου είναι αυτό εδώ. Να τρέξω λοιπόν αριστερίνεμος στα όρτσα που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο. Ευνοούμε και από την αλλαγή διεύθυνσης του αέρα και από το ίδιο το ρεύμα. Στα πρίμα, πρώτο κριτήριο είναι αυτό εδώ και θα επιλέξω να τρέξω αριστερίνεμος εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο. Έχω μικρότερη αλλαγή αέρα να με δυσκολέψει και λιγότερο ρεύμα αντίστασης. Επόμενο παράδειγμα, ρεύμα από αριστερά προς τα δεξιά και από πάνω προς τα κάτω. Όσο αυξάνεται το ρεύμα, ο φαινόμενος αέρας γυρίζει προς τα δεξιά και μειώνεται. Πρώτο κριτήριο για το πώς θα τρέξω είναι εδώ. Θα επιλέξω λοιπόν με πρώτο κριτήριο την αριστερή μου πορεία στα όρτσα, εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο. Έχω μικρότερη αλλαγή στη διεύθυνση του αέρα και λιγότερο ρεύμα αντίσταση. Στα πρίμα, πρώτο κριτήριο είναι αυτό εδώ. Θα επιλέξω να είμαι αριστερίνεμος εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο. Με ευνοεί η μεγαλύτερη αλλαγή του αέρα και το περισσότερο ρεύμα που με σπρώχνει προς τα κάτω. Τελευταίο παράδειγμα, αέρας από δεξιά προς τα αριστερά και από πάνω προς τα κάτω. Όσο αυξάνεται ο αέρας στρίβει προς τα αριστερά και μειώνεται. Πρώτο κριτήριο για τη στρατηγική μου στα όρτσα, να τρέξω δεξίνεμος εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο. Έχω λιγότερη αλλαγή αέρα και λιγότερο ρεύμα αντίστασης. Στα πρίμα, πρώτο κριτήριο είναι να τρέξω δεξίνεμος εκεί που το ρεύμα είναι περισσότερο. Ευνοούμε από τη μεγαλύτερη αλλαγή του αέρα και ευνοούμε και το ρεύμα που με σπρώχνει προς τα κάτω.